Το τράβηξες αρκετές φορές. Τι πια του κουτί βγάζει φωτογραφίες. Άντε, πάει στο σπίτι να μάθει. Това да беги за лично. Τώρα, όσο αυτό γίνονται, όσο μπέγει στο λично είναι τόσο εκείνο. Αυτό είναι, όσο με εκείνο με αυτό. Σε αυτό με εκείνο εδώ που είναι και με που αυτό. Όσο εκείνο είναι για τα σκυλιά σας, όμως με αυτό.